αποφασίστηκε ομόφωνα για κάποιες κινητοποιήσεις. Ακούω τώρα από τον συνάδελφο του παραρτήματος κάτι διαφορετικό. Είναι στο χέρι μας να διαφυλάξουμε τις αποφάσεις του Συλλόγου. Και όταν λέμε ενότητα, την εννοούμε. Έχω βαρεθεί να ακούω για ενότητα. Κύριοι, την ενότητα τη δείχνουμε καθημερινά με τις πράξεις μας, όχι μόνο με λόγια. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή ζούμε μια τραγωδία. Όταν μαζευτήκαμε στο θέατρο, στο Κεραμικό, νομίζω ήταν εσκεμμένα ο τόπος που έγινε αυτό. Και ήταν ένα θέατρο του παραλόγου. Ακούσαμε τότε για 20 μέρες, για ένα μήνα, για κόκκινες γραμμές. Δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Υπάρχει εδώ και τώρα. Προτελευταία ανακοίνωση του Συλλόγου πριν την ανακοίνωση για τη συνέλευση ήταν ότι μέχρι χτες έπρεπε να είχαμε απαντήσεις. Σήμερα μάθαμε ότι θα έχουμε απάντηση κάποιες προτάσεις τη Δευτέρα. Ποια Δευτέρα, παρουσία? Σε 15 μέρες, 20 μέρες κλείνει το οριστικό deal με την Eurobank. Φορώ ένα μπλουζάκι Postbank. Έπρεπε να βάλω ένα ταμπελάκι Eurobank. Δεν ξέρω να σηκώνω το τηλέφωνο τι θα λέω. Πρώην Ταυτάφ, πρώην Ταυμπάν, πρώην Eurobank, νυν, δεν ξέρω, έχω μπερδευτεί. Έχω πραξιακά προβλήματα πλέον στη δουλειά. Δεν ξέρω τι είμαι. Είμαι τραπεζοϊπάλληλος. Από κάποιες πληροφορίες που έχω μέσα από τη Eurobank, επειδή και η Eurobank έχει παρεχόμενο προσωπικό, αυτό δεν μπορούμε να το αποδείξουμε, αλλά από το γραφείο προσωπικού, η κυρία Δεσίπρη, έχει δώσει εντολή σιγά σιγά το παρεχόμενο προσωπικό που βοηθάει και είναι πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό σε Eurobank, μέχρι 31 να φύγει. Αυτό λοιπόν δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει. Ίσως περιμένουν τους ταχυδρόμους όπως μας αναφέρουν. Ίσως κάτι ξέρουν περισσότερο από εμάς. Εγώ θέλω για πρώτη φορά, έστω και αυτή την ίστατη στιγμή, να φανούμε όλοι αντάξει των ευθυνών που έχουμε αναλάβει. Και απευθύνομαι ειδικά εσάς στο Συμβούλιο. Έστω και τώρα, να αναλάβετε τις ευθύνες σας. Απέναντι σε αυτούς που σας έχουν τιμήσει με την ψήφο τους. Απέναντι σε εμάς τους συναδέλφους που θέλετε να λέγεστε, να λέγομαστε όλοι συνάδελφοι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος από το Διοικητικό Συμβούλιο, το απέφχομαι, και αναφέρομαι σε μια κουβέντα που υπόθηκε για εργοδοτικό, δεν νομίζω να μιλάει κανείς για εργοδοτικό. Ούτε ακόμα. Ας αποφεύγουμε τέτοιες εκφράσεις αυτή τη στιγμή. Εργοδοτικά υπάρχουν τα σωματεία και ξέρουμε ποια είναι. Είναι αυτό το οποίο τείνουμε να πάμε αύριο. Είναι αυτό που όσοι δεν γνωρίζουν, τους δίνουν το φακελάκι και ψηφίζουν, όχι σε κιόσκια, στο γραφείο πάνω του διευθυντή. Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή ο σύλλογος μου, σε αυτόν τον οποίο ανήκω και μου κρατάει κρατήσεις, αν μπορώ να στηριχτώ πάνω του. Αν αυτή τη στιγμή πιστεύει ο σύλλογος ότι μπορεί κάποιο παράπονο ή κάποιο πρόβλημα που έχει ένας συνάδελφος του νυν, του πρώην, του ανοιχτηρού καθηγητρίου, πέστε το όπως θέλετε εσείς, αν μπορεί να τον στηρίξει. Η απάντηση κάνω ότι θέλεις, εμένα δεν με καλύπτει για τις συνεντεύξεις. Και νομίζω ότι κοροϊδευόμαστε, αν υπάρχει κάποιος συνάδελφος αυτή τη στιγμή τον καλέσει η Eurobank για συνέντευξη, να έχει τα άντερα να πει όχι, δεν έρχομαι. Γιατί ξέρει ότι απέναντί του ίσως να μην έχει συμβούλιο, να μην έχει σύλλογο. Η αλήθεια είναι ότι στον τραπεζικό χώρο τα ξέρουν άλλοι καλύτερα οικονομικοτεχνικά, τέτοια δεν πρόκειται να μιλήσω. Εγώ μιλάω πάντα από την καρδιά. Δεν είμαι συνδικαλιστής. Είμαι του δρόμου. Και στον δρόμο έχω μάθει να αγωνίζομαι. Δεν έχω μάθει να αγωνίζομαι ούτε πίσω από κλειστές πόρτες, ούτε πουθενά. Θέλω να ξέρω ποιος είναι ο εχθρός μου απέναντι. Δεν θέλω να πιστεύω, δεν μπορώ να πω στη διαδικασία ότι έχω φύδι στον κόρφο μου. Συνάδελφοι, δεν υπάρχει ενότητα. Υπάρχει αλληλεγγύη. Αν το συνειδητοποιήσουμε, καλώς. Αν δεν το συνειδητοποιήσουμε, καλό μας ταξίδι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.